Μάθημα 5. Η εντολή ερώτηση. Καλώς ήρθατε σε αυτόν τον οδηγό εκμάθησης. Λέγομαι Χατζιαγαπίου Ανδρέας και μαζί θα κάνουμε μια εισαγωγή στην εντολή ερώτηση. Η μεταβλητή ερώτηση χρησιμοποιείται για να μπορέσουμε να συνομιλήσουμε με τον υπολογιστή. Με άλλα λόγια, όταν χρειαζόμαστε να εισάγουμε δεδομένα σαν είσοδο σε ένα πρόγραμμα. Μπορούμε να προγραμματίσουμε τον υπολογιστή να μας ρωτήσει το όνομά μας, την ηλικία μας, το ύψος μας και ό,τι άλλο φανταστούμε. Αυτό θα γίνει βέβαια κατανοητό μέσα από παραδείγματα. Ας δούμε στην αρχή τη σύνταξη της εντολής. Η εντολή ερώτηση μπορεί να χρησιμοποιηθεί όπου ακριβώς μπορούμε να βάλουμε και μια εντολή μήνυμα. Βλέπε μάθημα τρίτο, η εντολή μήνυμα. Για παράδειγμα, μπορούμε να γράψουμε την εντολή μήνυμα καλημέρα. Πατώντας το κουμπί της εκτέλεσης, βλέπουμε ότι εμφανίζεται ένα μικρό παράθυρο που φυσικά εμφανίζει το μήνυμα καλημέρα και ένα μόνο κουμπί το εντάξει. Όπως εξηγήθηκε παραπάνω, την εντολή μήνυμα λοιπόν μπορούμε να την αντικαταστήσουμε με την εντολή ερώτηση. Έτσι θα έχουμε λοιπόν ερώτηση καλημέρα. Πατώντας τώρα το κουμπί της εκτέλεσης, παρατηρούμε ότι σε αυτή την περίπτωση εμφανίζεται πάλι ένα μικρό παράθυρο με το μήνυμα που γράψαμε φυσικά καλημέρα, με τη διαφορά όμως ότι τώρα έχουμε και ένα πλαίσιο κειμένου, όπως φαίνεται, στο οποίο μπορούμε να πληκτρολογήσουμε ό,τι θέλουμε. Ας πληκτρολογήσουμε λοιπόν κάτι για να το διαπιστώσουμε. Καλημέρα και σε σένα. Αξίζει να σημειωθεί ότι παρόλο που δεν είναι λάθος, αυτό το παράδειγμα δεν έχει απολύτως καμία λογική. Το καλημέρα σε μια εντολή ερώτηση. Διότι σε μια εντολή ερώτηση, όπως προτρέπει και το όνομα της εντολής, χρησιμοποιούμε ένα μήνυμα το οποίο επιδέχεται κάποια απάντηση. Παραδείγματος χάρη, δώσε το όνομά σου, δώσε την ηλικία σου, ποιο είναι το αγαπημένο σου χρώμα, ποιος είναι ο πρώτος θετικός περιττός αριθμός και όλες οι άλλες ερωτήσεις που μπορεί να φανταστεί κανείς. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι κάτι τέτοιο έχει περισσότερο νόημα από το προηγούμενο καλημέρα. Πατώντας το κουμπί της εκτέλεσης τώρα, βλέπουμε το μήνυμα το οποίο γράψαμε και μπορούμε να πληκτρολογήσουμε ένα όνομα παραδείγματος χάρη και να δούμε τι θα γίνει. Αυτό που πληκτρολογήσαμε όμως, βλέπουμε ότι ο υπολογιστής δεν το έχει υποθηκεύσει πουθενά. Κάτι το οποίο είναι φυσικά δικαιολογημένο, αφού εμείς είμαστε υπεύθυνοι να του πούμε να το αποθηκεύσει βάζοντας το σε μια μεταβλητή. Περισσότερα για τις μεταβλητές μπορεί κανείς να δει στο μάθημα 4 δουλεύοντας με μεταβλητές. Αυτό γίνεται πολύ εύκολα ως εξής. $α ίσον ερώτηση ποιο είναι το όνομά σου. Αυτή τη φορά, πατώντας το κουμπί της εκτέλεσης, μας εμφανίζει το ίδιο παράθυρο, μόνο που όταν γράφουμε εμείς το Ανδρέας, αυτό εμφανίζεται κάτω στον επιθεωρητή μνήμης. Βλέπουμε ότι είναι μια μεταβλητή με όνομα α, έχει την τιμή Ανδρέας και είναι συμβολοσυρά. Συμβολοσυρά σημαίνει ότι είναι κείμενο. Σωστή προγραμματιστική πρακτική είναι πάντως να δίνουμε ονόματα στις μεταβλητές μας, τα οποία χαρακτηρίζουν το περιεχόμενό τους. Αυτό κάνει τον προγραμματισμό ευκολότερο σε εμάς και σε αυτόν που θα το διορθώσει ή θα το κοιτάξει χαρούμενο, μιας και θα καταλαβαίνει τι είναι η κάθε μεταβλητή καλύτερα. Άρα, σωστότερο είναι να γράψουμε αντί για $α, δολάριο όνομα. Αποθηκεύουμε λοιπόν το όνομα σε μια μεταβλητή με όνομα. Το μόνο που θα αλλάξει εδώ πέρα, αν πατήσω την εκτέλεση και γράψω κάτι, θα είναι το όνομα της μεταβλητής από εδώ πέρα. Όπως επίσης θα μπορούσα να γράψω και το παρακάτω. Την ηλικία την αποθηκεύουμε σε μια μεταβλητή με όνομα ηλικία. Όπως επίσης και αν θέλω να γράψω δώσε τον πρώτο αριθμό. Τον πρώτο αριθμό θα τον αποθηκεύσουμε λοιπόν σε μια μεταβλητή με όνομα αριθμός 1. Και ούτω καθεξής. Έτσι θα πρέπει να πηγαίνουν λοιπόν όλα. Από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε κάποιο περιεχόμενο σε μια μεταβλητή, τότε μπορούμε να το αλλάξουμε, να το προσθέσουμε, να το κάνουμε ό,τι θέλουμε. Αλλά αυτό είναι άλλη ιστορία και θα το δούμε σε μετέπειτα μαθήματα. Αυτά προς το παρόν. Καλό προγραμματισμό!